Κλωστή δεν έχει. Σε έβαλα από αυτό. Σε έβαλα από αυτό. Φέρω να το πιούμε αυτό. Τι να το πιούμε. Λίτερ 100 λέει. Όχι ρε μάνα. Μη μας σας, άμα δεν μπορείς να οδηγήσεις, θα οδηγήσω εγώ. Φίλε, σε εσένα δεν πρέπει να μιλάω. Δεν με φέρεις το όπλο πριν και θα μοιέσαι. Τι είπε. Με στεναχώρησες. Θα το οδηγήσω εγώ. Στεναχωρήθηκα. Φύγε, στεναχωρήθηκα τώρα. Στεναχωρήθηκα. Κάνε το τσιγά. Αυτό τι έπαθες σε γεννόδο ρε μαλάκι. Κόπηκες λίγο. Λίγο ρε. Μαλάκα, ωραία φίλε. Θα φέρω κλωστή από το σπίτι μου πες το όνομα είναι. Μαλάκα, ξέρεις. Πήγα τα περαστατικά. Κάπως έτσι. Κοιμόταν αυτό. Δεν είναι έτσι. Φυσικά μου είναι εκείνα. Παναγία μου σου μιλά. Παναγία σου μιλά. Θες να σου του λήξω εγώ πλάκα. Δεν είναι τίποτα. Ένα τύριγμα. Πάρε τη βελόνα ρε μαλάκι. Κάμε εγώ τα ράνσα. Πιάσ' τη βελόνα και την κλωστή να πούμε που ράγουνε. Πιάσ' και το παντελόνι του κοδέ γιατί σκίστηκε. Τι μου... Είναι εδώ. Δεν ξεράσει και... Μισό μπακάρι έχουμε.